ο Παναθηναϊκός βρίσκεται μπροστά σε άλλη μία αρχή πρωταθλήματος. Το φλέγον ερώτημα βέβαια στα χείλη όλων είναι η κατάσταση της ομάδας τους. Έκαναν καλή προετοιμασία, ενισχύθηκαν όσο και όπου θα έπρεπε. Αυτά και άλλα πολλά ερωτήματα πιθανότατα θα απαντηθούν σύντομα. Έως τότε ας απολαύσουμε
το παιχνίδι που επιστρέφει κοντά μας μετά από τον καλοκαιρινό του λίθαργο. Ένα πραγματικό μνημείο για το ποδόσφαιρο το γήπεδο αυτό. Σου δίνει μεγάλο πρεστίζ όταν το χρησιμοποιείς ως έδρα σου. Όλοι έτοιμοι. Ξεκινάει. Ιωαννίδης. Ευκαιρία ο Μπακασέτας. Έξυπνη η πάσα του συμπαίκτη του. Να δούμε αν θα κάνει κάτι καλό εκεί. Απίστευτο λάθος. Και είχε τόσους δικούς του εκεί μέσα. Καλή ιδέα. Τα έχει τα τρεξίματα. Θα γεμίσει προς τον κεφαλιά. Και πάνω το γκολ. Υπέροχη ενέργεια για τον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός λειτουργήσε πολύ ομαδικά εδώ, αλλά αν δεν έχανε την μπάλα ο αντίπαλος στο κέντρο, γκολ δεν θα έμπαινε. Βέβαια, το ανθρώπινο σφάλμα πάντα θα υπάρχει στους αγώνες και αυτό είναι άλλωστε που τους κάνει τόσο ελκυστικούς. Πάρα πολύ νωρίς παίρνουν τα ηνία του αγώνα. Χτίζουν όμορφα το παιχνίδι τους έτσι και κερδίζουν μέτρα. Ναι, θα το κάνει. Παραλίγο, ήταν θέμα χιλιοστών. Αυτός ο ποδοσφαιριστής δεν το πολύ σκέφτεται για να σουτάρει και πιστεύω πολύ καλά κάνει όταν έχει και το χώρο και το χρόνο για να το επιχειρήσει. Ο Μπακασέτας με την μπάλα. Βρίσκει τον τρόπο να του ξεφύγει. Νομίζω πως φαινόταν εξ αρχής η κατάληξη της φάσης. Ανοίγει την μπάλα δεξιά. Να και το σούτ τώρα. Είναι γκολ, ναι. Για να δούμε τι άλλο θα κάνουν σήμερα. Η επίθεσή τους είναι πραγματικά ασταμάτητη. Έχω την εντύπωση ότι ένας αμυντικός κάλυπτε το οπτικό πεδίο του τερματοφύλακα και γι' αυτό μάλλον δεν μπόρεσε να αντιδράσει. Έως τώρα έχουν δεχτεί 2 γκολ, δίχως να μπορούν να απαντήσουν. Τι να πει κανείς τώρα, τους κάνουν ό,τι θέλουν πλέον. Να δούμε μόνο πού θα σταματήσει ο δείκτης του σκορ. Βάζει δύναμη ο τερματοφύλακας και στέλνει μακριά την μπάλα. Τελικά κατάφερε να την πάρει.
καταφέρνει να διώξει. Αυτή τη φορά δεν τα κατάφερε. Φίλιπ Τζούρισιτς. Επιχειρεί μια προωθημένη παλιά. Juan Ángel Neira. Προσπαθεί να βγάλει μια έξυπνη παλιά. Και προσπαθεί να σουτάρει. Δεν τη βρήκε όπως ήθελε. Το έχουμε ξαναπεί. Αυτός ο παίκτης χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή. Ειδικά σε φάσεις σαν αυτή. Είναι μεγάλος κίνδυνος. Θα πασάρει προς το άκρο. Λουίς Γκαϊέγκος. Και αναγκάζεται να τη δώσει πίσω. Juan Ángel Neira. Θα βρει και μπαστούνια σε αυτήν τη φάση. Μπακασέτας. Προσπάθησε να τον σταματήσει και τα κατάφερε. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Δεν υπήρχε περίπτωση να τον αφήσει να περάσει. Δεν ήταν αρκετά αποφασισμένος νομίζω. Τέτοιες ευκαιρίες δεν εμφανίζονται συχνά. Πρέπει να είσαι έτοιμος να τις αρπάξεις. Ναι, πέρασε η παλιά. Θα ανοίξει το παιχνίδι προς τα δεξιά. Η πίεση που είναι οφθαλμοφανής η παράβαση εδώ. Ωραίο διώξιμο. Να δούμε αν θα βγάλουν και κάτι καλό για την ομάδα τους. Πάει για τον γκολ. Τίποτα. Ας το ξεχάσουμε αυτό το σουτ. Εντάξει, το κοντρόλ ήταν άψογο. Αντί όμως να σουτάρει, μπορούσε να σηκώσει το κεφαλάκι του και να ψάξει ένα συμπαίκτη του. Και βγάζει την μπάλα στα δεξιά. Εξαπολύει ένα σουτ. Τελικά θα του κάνει το φάουλ εδώ. Σε αυτή τη φάση εκτέθηκε η άμυνα. Δεν έκανε κάτι για να αποσοβήσει μια κατάσταση που από νωρίς φάνηκε δύσκολη. Θα μπορούσε να είχε δει κάρτα εδώ. Φαίνεται πως όχι. Ο διαιτητής θα κρατήσει τις κάρτες στην τσέπη του αυτή τη φορά. Όμως δεν πρόκειται να είναι τόσο τυχερός την επόμενη φορά. Πολλοί στόχοι στη μεγάλη περιοχή, αλλά νομίζω ότι θα το εκτελέσει απευθείας. Αυτή είναι μια τρομερή ευκαιρία για να αυξήσει. Μπακασέτας. Απίστευτο γκολ. Αν ήμουν ο τερματοφύλακας, θα πήγαινα να το ζητήσω τώρα αυτόγραφο. Απίστευτο! Στα 3 γκολ η διαφορά και οι ελπίδες τους εξανεμίζονται πλέον. Υπέροχη εκτέλεση, έβαλε όλη του την κλάση. Ο τερματοφύλακας δεν μπορούσε να κάνει κάτι. Είναι αξιοθαύμαστο το ότι όλο αυτό το έκανε να μοιάζει εύκολο. Αλλά σίγουρα είναι κάτι πολύ δύσκολο για τον μέσο παίκτη. Και για όσους άνοιξαν τώρα τους δέκτες τους, το σκορ είναι ήδη στο 3-0. Και τώρα έχουμε ημίχρονο. Έβαλαν 3 γκολ με αρκετή άνεση. Και δεν τολμώ να σκεφτώ που θα φτάσει το σκορ αν συνεχίσουν έτσι και στο δεύτερο μέρος. Χρήστο, πραγματικά δεν μπορώ παρά να τους χειροκροτήσω για την έξοχη προσέγγιση του αγώνα που είχαν στο πρώτο μέρος. Τώρα αρκεί να παραμείνουν συγκεντρωμένοι και ταπεινοί και το μάτς πιστεύω θα εξελιχθεί σε υγιεινό περίπατο. 3 γκολ διαφορά μεταξύ των αντιπάλων, με τον πίνακα να γράφει 3-0. Το παιχνίδι άρχισε και πάλι. Μπακασέτας. Ιωαννίδης. Και τη στέλνει προς τα αριστερά. Ψάχνει για συμπαίκτη του. Καλού κακού καθαρίζει τη φάση. Ίνγκασον.
Μπάλα διασχίζει το γήπεδο. Εδώ ταραμίστηκε η μπάλα. Θέλει να του περάσει έξυπνα την μπάλα. Μπράβο του. Έχει καλά τρεξίματα. Γετβάη αμήνθηκε με σθένος εδώ και σταμάτησε τον αντίπαλο του. Μπακασέτας. Αν έμπαινε θα ήταν το τέταρτο αυτό. Με αυτή την ατομική προσπάθεια εξέθεσε την αντίπαλη άμυνα. Για καλή του τύχη όμως ήταν άστοχος. Προσπαθεί να ανοίξει το παιχνίδι της ομάδας του. Έξυπνη η πάσα του. Την κόβει. Η παλιά δεν ήταν αρκετά βαθιά σε σχέση με το τρέξιμό του. Μάλλον προβλέψιμο. Με τέτοιου είδους πάσες δεν έχεις αποτέλεσμα. Άσε που εκνευρίζονται και οι συμπαίκτες σου. Μεγάλη ευκαιρία. Κάνει ένα σουτ. Αστόχησε στο σουτ. Ο Φίλιπ Τζούρισιτς Έκανε ό,τι μπορούσε σε αυτή τη φάση. Ίσως την επόμενη σταθεί πιο τυχερός. Τώρα θα πραγματοποιηθούν οι αλλαγές που περιμέναμε. Δύσκολη αυτή η επέμβαση. Κατάφερε όμως να είναι καθαρή. Μπορεί να ήταν αλάνθαστη εδώ η άμυνα, αλλά σίγουρα οι αντίπαλοι θα επανέλθουν δρυμύτεροι. Μπακασέτας. Ιωαννίδης. Τον ψαρεύει κανονικά εδώ. Και βγάζει την μπάλα προς τα άκρα. Θα βγάλει μία σέντρα. Και να η κεφαλιά. Το δοκιμάζει. Είχε όλο το τέρμα μπροστά του. Πολύ καλή η έμπνευσή του, όχι όμως και το τελείωμά του. Υποδειγματική άμυνα και πάλι. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Πάει στα σίγουρα. Θα γεμίσει προς τα αντίπαλα καρέ. Ωραία η πάσα, αλλά μπράβο και στον αμυντικό για την κίνησή του. Είναι ευκαιρία. Τι έπιασε ο Ντραγκόφσκι. Η άμυνα πολύ σωστά το κράτησε εκεί και τον νίκησε κατά κράτος. Δεν του έδωσαν καν τον χώρο να γυρίσει το σώμα του. Ο Παναθηναϊκός Σφιχταγκαλιάζει πλέον τη νίκη. Παρότι στο τέλος δεν μπόρεσε, φαίνεται σαν να το απόλαυσε. Άλλωστε κάτι τέτοιες προσπάθειες τις έχει στο αίμα του. υπέροχη προσπάθεια. Άσχημο σουτ, τα βάζει με τον εαυτό του.
και θα έχουμε αλλαγή, ενώ το παιχνίδι έχει διακοπεί. Ο παίκτης γίνεται αλλαγή και οι φίλαθλοι στην κερκίδα επιβραβεύουν με τον καλύτερο τρόπο την προσπάθειά του. Μπροστά μας βρίσκεται μια ολόκληρη σεζόν επίπονη, οπότε κάθε ξεκούραση είναι ευπρόσδεκτη ώστε να παραμείνει ο παίκτης φρέσκος για τη συνέχεια. Νομίζω είναι απολύτως κατανοητή αυτή η κίνηση. Ο Παναθηναϊκός Προφανώς κάνει καθυστέρηση τώρα. Φίλιπ Τζούρισιτς. Τη στέλνει προς το κέντρο της άμυνας. Εδώ δεν του βγήκε, αλλά η σκέψη δεν ήταν κακή. Ίσα ίσα. Βιλένα. Και πάει για τον γκολ. Και να η λήξη. Ο διαιτητής αποφάσισε.